iPhone 16. Ένα βίντεο το οποίο έρχεται να δώσει απαντήσεις σε όλες τις φήμες τις οποίες έχουν κυκλοφορήσει γύρω από το iPhone. Ποιες είναι αυτές, ποιες ίσως και να ισχύουν, τι λέει ο τύπος και γενικότερα τι λένε οι πιο επίσημες official φήμες, αυτές που πρέπει να ξέρεις. Σήμερα θα δούμε το iPhone 16. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε το iPhone 16. Γενικότερα είναι ο καιρός που νομίζω, αν και λίγο νωρίς, αλλά γίνεται το μεγάλο μπαμ που έρχεται να δώσει φως στις φήμες που συμβαίνουν και γίνονται γύρω από το iPhone 16. Γενικότερα το iPhone 16 είναι ένα τηλέφωνο το οποίο θα κυκλοφορήσει φυσικά το Σεπτέμβριο, το πρώτο 15 του Σεπτέμβρη, όπως μας έχει συνηθίσει η Apple, και είναι ένα τηλέφωνο το οποίο έρχεται μάλλον να ταράξει λίγο τα νερά. Γενικότερα οι φήμες γύρω από το iPhone 16 είναι πάρα πολλές. Η Apple γενικότερα αυτό το πράγμα το κάνει επίτηδες για να υπάρχει η διαρροή της πληροφορίας και το κάνει εσκεμμένα. Υπάρχουν φήμες που λέγανε ότι παλιότερα η Apple άφηνε τα τηλέφωνά της σε μπαρ, τότε που ουσιαστικά δεν υπήρχε δυνατότητα των social media και η δυναμική που υπάρχει σήμερα, και επειδή δεν μπορούσε να δημιουργήσει ντόρο, άφηνε το τηλέφωνο, το smartphone, το 3GS, το 3G, το άφηνε πάνω σε μπαρ, το ξέχναγε ένας πολιτής, ένας κάποιος το ξέχανε στον μπαρ, το έπαιρνε ο μπάρμαν και το κοινοποιούσε γενικότερα στον ευρύ κύκλο. Αυτό γενικότερα σαν φήμη υπάρχει και είναι επιβεβαιωμένη ότι η Apple το έκανε, και γενικότερα είναι μια εταιρεία η οποία έχει πολύ βάση και δίνει πολύ βάση στο marketing. Οπότε τι καλύτερο από φήμες για ένα marketing πλάνο. Οπότε η Apple γενικότερα κάθε χρόνο μας βομβαρδίζει με φήμες που θα κυκλοφορήσουν και μας δείχνει και dummy συσκευές, μας δείχνει και τα καλούπια των νέων κινητών και πολλές φορές στο 70% πολλές από αυτές πέφτουν μέσα. Οπότε έρχεται το σημερινό βίντεο να σου πει ό,τι υπάρχει μέχρι σήμερα, αν και νωρίς ακόμα, καθώς είμαστε στον 4ο μήνα του χρόνου ακόμα και η Apple θα κυκλοφορήσει στον 1ο μήνα. Έχουμε μπροστά μας άλλους 5 μήνες για την κυκλοφορία των νέων iPhone. Γενικότερα η Apple το κάνει αυτό το πράγμα και δημιουργεί τον τόρο, και οπότε σου δίνει τη δυνατότητα να μπορέσεις να έχεις ένα λίγο πιο τρίγκι συναίσθημα για την όλη φάση. Αν είσαι από αυτούς που γουστάρεις λοιπόν τις φήμες, αυτό το βίντεο σήμερα θα συντριπάρει περισσότερο, γιατί θα σου δείξει ό,τι φήμες έχουν κυκλοφορήσει ακόμη μέχρι σήμερα για το iPhone 16, 16 Pro αλλά και Pro Max. Γενικότερα τα 4 τελευταία χρόνια δεν έχουμε δει καμία αλλαγή σε iPhone. Από τη στιγμή που άλλαξε το κέλυφος από το iPhone 12, δηλαδή ουσιαστικά το σασί από το iPhone 12, γενικότερα μέχρι το 15 δεν έχουμε δει καμία αλλαγή στην εξωτερική εμφάνιση του iPhone. Ακόμη και στα απλά μοντέλα, πόσο μάλλον στα Pro και τα Pro Max. Έρχεται λοιπόν η Apple και σου λέει φέτος έρχεται η μεγάλη αλλαγή, τουλάχιστον στην εξωτερική εμφάνιση. Οπότε θα δούμε ένα iPhone 15 λίγο διαφορετικό. Θα έρθει η δομή όπως ήταν παλιότερα στο iPhone X, αν θυμάστε, που οι κάμερες πίσω ήταν κάθετες η μία κάτω από την άλλη, και θα είναι φυσικά λίγο πιο εξοικωμένες γιατί θα έχουν τις δυνατότητες των 48 MP, λίγο πολύ ό,τι δυνατότητες έχουν και τα τωρινά iPhone 15, αλλά η διαφορά θα είναι ότι θα είναι κάθετες ουσιαστικά οι κάμερες μία κατά την άλλη. Οπότε φέτος θα δούμε και μια διαφορά στο κέλυφος, την εξωτερική εμφάνιση ακόμα καλύτερα του iPhone. Επίσης, μια ακόμη φήμη που κυκλοφορεί γύρω από τα iPhone φυσικά είναι ότι θα δούμε και αλλαγές και στις ίντσες του κινητού. Από 6,1 θα δούμε 6,3 και από 6,5 θα δούμε 6,9. Η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη, μπορεί να μην σου φαίνεται πολύ αλλά ουσιώδης, αλλά πιστέψτε με είναι αρκετά μεγάλη. Φυσικά το iPhone δεν θα γίνει πιο πλατή, αλλά θα γίνει πιο μακρύ. Η Apple μας έχει συνηθίσει γενικότερα τα τηλέφωνα της να τα κάνει πιο μακρόστενα για να μπορούν να κρατιούνται στο χέρι, κάπως έτσι, και ουσιαστικά να μπορεί να κινείται το δάχτυλό σου τουλάχιστον μέχρι τη μέση ή στο σημείο εδώ που μπορεί να περιφέρεται, και να μην είναι αρκετά πλατή, οπότε να μην απλώνει το δάχτυλό σου πιο μακριά από την οθόνη. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι βολικό αυτό, αλλά είναι μια τεχνολογία, μια τεχνοτροπία της Apple, η οποία θεωρεί πως αυτό είναι το σωστό κατά βάση. Ένα ακόμα πράγμα που θα δούμε, το οποίο είναι η αλλαγή ουσιαστικά που έρχεται να ταράξει πάλι τα νερά, είναι οι μεγαλύτερες μπαταρίες. Γενικότερα βλέπουμε ότι οι αλλαγές δεν είναι πολύ μεγάλες και πολλές φορές βλέπουμε και μείωση της μπαταρίας από μοντέλα σε μοντέλα ή την εξέλιξη των μοντέλων ακόμη καλύτερα. Φέτος λοιπόν θα δούμε πάνω τις μπαταρίες και αρκετά μεγάλα συν στο ποσοστό. Ας βάλουμε ένα συγκριτικό λοιπόν και ας πάρουμε το iPhone 15 το απλό σήμερα. Το iPhone 15 το απλό σήμερα είναι στα 3.349 mAh.
Και πάμε να δούμε λοιπόν το απλό το 16 πόσο λένε οι φήμες τουλάχιστον ότι θα έχει. Το iPhone 16 λοιπόν θα είναι στις 3.561 mAh, στα 3.561 mAh. Ουσιαστικά, αν τα βάλουμε κάτω και κάνουμε μια απλή αφαίρεση, είναι συν 6%. Η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη του 6% στην διάρκεια ζωής, φυσικά στην ημέρα που θα καταναλώνει το κινητό σου το ρεύμα του. Δεν είναι πολύ μεγάλη, ουσιαστική, δηλαδή σε νούμερο, αλλά πρακτικά θα είναι αρκετά μεγάλη στη χρήση. iPhone 15 Plus. 3.383. Το Plus νομίζω δεν μας ενδιαφέρει και τόσο πολύ γιατί είναι λίγο το μαύρο πρόβατο της φάσης, αλλά εδώ θα δούμε μείωση κατά 9%. Το iPhone 16 Plus θα είναι στα 4.006 mAh. Και πάμε στα Pro. Το μοντέλο Pro αυτή τη στιγμή, το iPhone 15 Pro, είναι στα 2.274 mAh. Και εκεί που έχει μεγάλη διαφορά, δεν έχει τόσο μεγάλη διαφορά, κατά 2,5 mAh παραπάνω, που θα έρθει το iPhone 16 Pro στα 3.355. Και πάμε στο Pro Max. Το Pro Max, το 15 Pro Max ήταν το μοντέλο που είχε τη μεγαλύτερη μπαταρία που έχουμε δει ποτέ σε smartphone, τουλάχιστον για την Apple, γιατί τώρα αυτά τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Ήταν στα 4.422 mAh. Η Apple φέτος θα δώσει συν 5% και θα πάμε στα 4.676 mAh, που είναι αρκετά μεγάλη μπαταρία για τηλέφωνο της Apple. Εδώ να σημειωθεί ότι θέλω να μην δώσετε τόσο πολύ βάση στα νούμερα, καθώς όπως είπαμε είναι φήμες. Είναι δηλαδή πράγματα τα οποία μπορεί να ισχύουν αλλά μπορεί και να μην ισχύουν. Τουλάχιστον έτσι λένε λίγο πολύ αυτοί που έχουν φέρει στο φως αυτές τις φήμες. Είναι διασταυρωμένες από αρκετούς παράγοντες και αρκετές πηγές, αλλά είμαστε ακόμα επιφυλακτικοί καθώς είναι πολύ νωρίς για να ξέρουμε ακριβώς. Μία ακόμη φήμη που φημολογήθηκε είναι ότι θα δούμε και τα iPhone 16 Pro να ξεκινάνε από 256. Φέτος η Apple έκανε μόνο στα Pro Max αυτή την αλλαγή, καθώς μπορούσες να τραβήξεις υποθετικά 4K 60 fps μόνο σε 256 και πάνω μοντέλα. Έτσι λοιπόν η Apple σου έλεγε ότι τα Pro Max θα κυκλοφορούν από 256 και πάνω. Φέτος η αλλαγή αυτή θα δοθεί και στα 15 Pro. Οπότε τα 128 θα καταργηθούν τουλάχιστον και τα Pro μοντέλα. Οπότε θα δούμε πλέον από 256 να κυκλοφορεί και το iPhone 15 Pro και όχι μόνο το Pro Max. Αλλαγές στην κάμερα θα δούμε γιατί θα δοθούν περισσότερες δυνατότητες στον ευρυγόνιο φακό. Ουσιαστικά ο Ultra Wide φακός θα μπορεί να τραβάει καλύτερες φωτογραφίες σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Επίσης υπάρχει μια νέα τεχνολογία η οποία θα μπει μέσα στους φακούς των iPhone, τουλάχιστον θα δοθεί η δυνατότητα και θα ονομάζεται Super Pixel. Θα μπορεί ουσιαστικά να δώσει καλύτερη ευκρίνεια στις φωτογραφίες και θα μπορεί ουσιαστικά να αποδίδει πολύ καλύτερο σε αποτέλεσμα. Αυτά θα δούμε αναλυτικά όταν πλησιάζουν οι μέρες και ουσιαστικά θα κάνουμε ένα ακόμα βίντεο για να δούμε ακριβώς τι θα ισχύει για τη νέα κάμερα των iPhone 16. Μία φήμη που φημολογείται επίσης είναι ότι θα δοθεί και η AI δυνατότητα στην Siri να μπορεί να διορθώνει τον ήχο της φωνής μας. Δηλαδή, μέσω της τεχνητής νοημοσύνης, το μικρόφωνο θα δίνει πολύ καλύτερο αποτέλεσμα στον ήχο της φωνής που εμείς θα έχουμε. Σύμφωνα με τον Ming Chi Kuo, που ουσιαστικά είναι ο μεγαλύτερος φημολόγος, αν μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτή τη λέξη, ο μεγαλύτερος ουσιαστικά που έχει βγάλει τις πιο official φήμες, έχει πει λοιπόν ότι θα υπάρξει και μία AI, δηλαδή μία τεχνητή νοημοσύνη στο μικρόφωνο που θα φτιάχνει καλύτερα τον ήχο του μικροφόνου του iPhone. Θα ακούγεται δηλαδή το μικρόφωνο ακόμη καλύτερα από ό,τι είναι. Φυσικά, όπως κάναμε και στο βίντεο που με τις φήμες του iOS 18 που θα κυκλοφορήσει τώρα τον Ιούνιο, αν δεν το έχεις δει πήγαινε να το τσεκάρεις, θα έρθει και η AI τεχνητή νοημοσύνη στα iPhone μέσω του iOS. Και οι περισσότερες δυνατότητες φυσικά θα δοθούν στο iPhone 16. Αυτό η Apple θα το κάνει πιο πολύ για πωλήσεις. Ξέρετε λίγο πολύ πώς πάει. Όταν βγαίνει κάτι καινούριο, η Apple προωθεί αυτό το κάτι καινούριο. Οπότε θα έχει περισσότερες δυνατότητες στο iPhone 16 με την AI ουσιαστικά δυνατότητα. Θα έχει γενικότερα το iOS 18, αλλά τις περισσότερες δυνατότητες θα τις έχει το iPhone 16, σύμφωνα με αυτά που λένε οι φήμες πάντα. Wi-Fi 7. Θα δούμε λοιπόν την εξέλιξη στο Wi-Fi 7. Αυτή τη στιγμή υπάρχει στα iPhone 15 του Wi-Fi 6E, που ουσιαστικά σου δίνει αρκετές δυνατότητες. Θα πάμε όμως σε μεγαλύτερες ταχύτητες και σε ακόμη περισσότερες δυνατότητες. Οπότε θα δούμε την εξέλιξη ακόμη και στο Wi-Fi 7. Αυτό θα οφείλεται λοιπόν στο νέο 5G ουσιαστικά της Qualcomm Snapdragon X75 και μιλάμε ουσιαστικά για ένα chip που θα είναι 6 GHz. Θα δούμε φυσικά και μεγαλύτερη μνήμη RAM. Όπως σας έχω πει ούκο λίγες φορές και σε βίντεο, πείτε μου κάτω αν θέλετε να το αναλύσω πάλι για άλλη μια φορά για ποιο λόγο τα iPhone δεν θέλουν μεγαλύτερη RAM. Αλλά θα δοθεί δυνατότητα και αυτή. Από 6 GB που έχουμε σήμερα στα iPhone θα πάμε στα 8 GB RAM.
Τα νέα iPhone Pro και Pro Max θα κυκλοφορήσουν με το νέο chip που θα είναι το A18. Φυσικά τα iPhone, τα απλά και το Plus και το απλό το iPhone 16 θα κυκλοφορήσουν με το φετινό chip που έχουν ουσιαστικά τα iPhone 15 Pro και Pro Max, όπως η Apple κάνει φυσικά κάθε χρόνο. Για τα Pro μοντέλα θα δούμε το νέο chip, για τα κατώτερα μοντέλα θα δούμε το περσινό μοντέλο που φορούσαν, το περσινό chip που φορούσαν ουσιαστικά τα προηγούμενα μοντέλα. Άρα, για να μην σας μπερδέψω, iPhone 16 Pro και Pro Max θα κυκλοφορήσει με το A18 chip και το iPhone 16 αλλά και 16 Plus θα κυκλοφορήσει με το A17 chip. Το chip δηλαδή που φορούσαν τα περσινά iPhone 15 Pro και Pro Max. Πάμε τώρα λίγο στα πιο tricky, αυτά ουσιαστικά που περιμένεις από την αρχή του βίντεο. Θα τοποθετηθεί λοιπόν ένα έξτρα κουμπί στο σασί σου, το οποίο η Apple θα το ονομάσει Capture Button. Γενικότερα η Apple θέλει να δώσει περισσότερο βάση στο βίντεο από ό,τι έχετε καταλάβει και να κάνει το κινητό της μία φωτογραφική, μία βιντεοκάμερα ακόμα καλύτερα θα μπορούσαμε να πούμε. Οπότε δίνει τη δυνατότητα λοιπόν αυτή και να μπορείς να κάνεις αυτή την έξτρα λειτουργία με το κινητό σου παρόντας ένα κουμπί. Οπότε θα έχεις Capture Button, βολικό αν είσαι βιντεογράφος, δεν βολεύει τόσο εάν δεν είσαι. Δεν ξέρω κατά πόσο θα είναι βολικό και ποια θα είναι η χρήση του όταν είναι εκτός κάμερας. Θα φτάσουν οι ώρες όμως που θα το αναλύσουμε περισσότερο όταν φτάνουν οι φήμες να είναι πιο real, πιο legit και φυσικά στην επίσημη παρουσίαση της Apple που θα δούμε το Σεπτέμβριο. Αυτές ήταν λοιπόν οι φήμες λίγο πολύ για το τι υπάρχουν μέχρι σήμερα. Είναι ακόμη πάρα πολύ νωρίς, οι μήνες που έχουμε μπροστά μας είναι αρκετοί, οπότε οι φήμες θα αρχίσουν σιγά σιγά να βγαίνουν όλο και περισσότερο στο φως ή να επιβεβαιώνονται ή να καταρρίπτονται. Εδώ είμαστε λοιπόν για να σας ενημερώνουμε για γενικότερα ό,τι και να συμβαίνει γύρω από το οικοσύστημα φυσικά και να δούμε λίγο πολύ όσο φτάνουν οι μέρες που θα κάνουμε ένα ακόμα βίντεο για το τι ισχύει πλέον και ποιες ουσιαστικά έχουν μείνει από το σημερινό βίντεο και ποιες ουσιαστικά έχουν αφαιθεί πίσω. Γιατί η Apple γενικότερα είναι μια τέτοια εταιρεία. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Πείτε μου κάτω στο βίντεο αν ξέρατε κάτι το οποίο δεν είπα και να κάνουμε μια μόρφη συζήτηση στα σχόλια. Φυσικά δεν ξεχνάς να πας να τσεκάρεις όλα τα link που θα βρεις κάτω στην περιγραφή και δεν ξεχνάς να πατήσεις το κομμάτι του like αλλά και το subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα επόμενο βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά. Και για πες μου τώρα, εσύ που έχεις μείνει μέχρι το τέλος του βίντεο, αν σου άρεσε το νέο background. Πάντως ακόμα δεν έχουν μπει όλα, έχουν κι άλλα να μπουν. Αυτό έρχεται σιγά σιγά. Τα πάνελ ακόμα δεν είναι βιδωμένα, αλλά έπρεπε να γυρίσω βίντεο για την Κυριακή για να μην μείνεις χωρίς βίντεο. Πες μου στα σχόλια, σου άρεσε το background?